Σεβασμιότατε, αγαπητοί πατέρες και αδελφοί, διανύοντας ήδη το καταληκτικό στάδιο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, αφού περάσαμε το μέσο της κατά την περασμένη Κυριακή, η Αγία μας Εκκλησία μας προσέφερε ως ευλογία και ενίσχυση στην κόπωση του παρατεταμένου αγώνα, τη χάρη του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, τον οποίο προσκυνήσαμε εν μέσω του ναού. Τη σημερινή ημέρα, τέταρτη Κυριακή των Μυστιών, εορτάσαμε έναν μεγάλο άγγελο της Εκκλησίας μας, τον Όσιο Ιωάννη τον Συναΐτη, τον συγγραφέα της Κρίματος. Οι Άγιοι Πατέρες όρισαν να εκτελείται η συναξή του κατά την παρούσα ημέρα, προβάλλοντάς το ως ασκητικό πρότυπο, ο οποίος καταγράφει με την κλίμακα των αρετών τα σκαλοπάτια που πρέπει να ανέβει ο χριστιανός ως αγωνιστής, προσπαθώντας να φτάσει στον στόχο του αγώνα του, που είναι η κοινωνία με τον Θεό. Έχοντας σοφία Θεού αλλά και πατρική αγάπη, οι Άγιοι Πατέρες, μεριμνώντας για την πνευματική πρόοδο μας, με την οποία σταδιακά οδηγούμαστε στη σωτηρία, καθόρισαν με γνώμονα το Ευαγγέλιο τους κανόνες που θα διέπουν τον χριστιανό, καθώς και τρόπους με τους οποίους αγωνιζόμενος θα μάθει να αντιστέκει στους πειρασμούς και να βγαίνει νικητής. Ένας από τους βασικούς τρόπους είναι η νηστεία, με την οποία θεσπίζοντας μέσα στη διάρκεια του έτους διάφορες περιόδους, καλείται ο κάθε χριστιανός ελεύθερα να ξεκινήσει τον αγώνα. Θέσπισαν όμως όρια στον αγώνα για να μην πελαγοδρομεί ο άνθρωπος και καθήμενος. Κάθε περίοδος που ξεκινά ένας νέος αγώνας έχει στο τέλος σαν στόχο και έπαθρο τη χαρά και τη γεύση που αποκομίζει από την εορτή όταν φτάσει. Επειδή όμως διαφέρει η ποιότητα του αγώνα, καθόρισαν διάφορους οδοδείκτες για να είναι σίγουρη η προσπάθεια και ο αγώνας. Αυτή την περίοδο της Σαρακοστής, κάθε Κυριακή είναι και ένα σκαλοπάτι που οδηγεί σταδιακά, με ορθό τρόπο και ασφαλή, στον σκοπό της προσπάθειας και του αγώνα, στην Ανάσταση. Η χαρά της Αναστάσεως είναι το έπαθρο που θα κερδίσει αυτός που θα αγωνιστεί αυτή την περίοδο. Ο πνευματικός αγώνας πρέπει να συνδυάζεται με την ορθή πίστη για να είναι πραγματικά αποτελεσματικός. Εναρετές εκλάμποντες και πίστη ορθή μας προτρέπει ο Ιερός Συνοδός να προσέφερε στον υμφώνα του Κυρίου. Νηστεία και ασκητική ζωή έχουν και άλλες θρησκείες και αιρέσεις, και μάλιστα με πολύ αυστηρότερους κανόνες ασκήσεως. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι μόνο με αυτά μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να ενωθούν με τον Θεό και να σωθούν. Μόνη η άσκηση δεν σώζει. Η σωτηρία είναι συνώνυμη με την αλήθεια. Αντίθετα, η πλάνη και το ψεύδος οδηγούν σε αδιέξοδο. Ήρθαμε λοιπόν κι εμείς από τον υψηβάλλον άθωνα, το περιβόλι της Παναγιάς, στο Άγιον Όρος, να μεταφέρουμε ταπεινά εδώ στην ιστορική και ιδιωτόπο Μητρόπολη Νικοπόλεως και Πρεβέζης ένα μήνυμα χαράς, ενότητας και ελπίδας στην αγάπη σας. Βασική μέρημνα του πνευματικού πατέρα μέσα στον χώρο της Εκκλησίας είναι ο πνευματικός καθαρισμός των μελών της. Οι πιστοί οφείλουν να γνωρίζουν τα στοιχειώδη γύρω από την πίστη τους. Αυτή η γνώση βοηθά τον πιστό να γνωρίζει πρώτον γιατί αγωνίζεται και δεύτερον να έχει γνώση τις αρετές που χαρακτηρίζουν τον χριστιανό, ώστε να πορεύεται με την καλλιέργεια αυτών και με γνώμονα πάνω να διακρίνει και να πράττει το θέλημα του Θεού. Ο πνευματικός αγώνας του χριστιανού είναι η καλλιέργεια των αρετών. Η διάκριση είναι η μεγαλύτερη των αρετών σύμφωνα με τους πατέρες της Εκκλησίας μας, γιατί είναι αυτή που στηρίζει όλες τις άλλες αρετές για να είναι τελικά ωφέλιμες για τον πιστό χριστιανό. Στη ζωή του χριστιανού δεν υπάρχουν πάντα συγκεκριμένοι κανόνες για κάθε περίπτωση. Κάποιες φορές η απόλυτη εφαρμογή ενός ηθικού κανόνα σε μια συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί να συγκρούεται με κάποιον άλλο κανόνα. Επομένως, ο χριστιανός πρέπει να έχει την ικανότητα να διακρίνει κάθε φορά
τι θα πρέπει να πράξει, το οποίο θα είναι σύμφωνο με το θέλημα του Θεού. Οι πατέρες της Εκκλησίας διαρκώς τονίζουν στον Ορθόδοξο Χριστιανό την μεγάλη αρετή της διάκρισης. Μια τυπική ερμηνεία του όρου διάκριση γενικά σημαίνει διαχωρισμός. Υπάρχουν πάλι διάφορες κατηγορίες διαχωρισμού, όπως πρώτον, ο διαχωρισμός των ενιών, ατόμων, αντικειμένων κλπ. Που προκύπτει από την κατανόηση των διαφορών μεταξύ τους. Για παράδειγμα, λέμε, είναι δύσκολη η διάκριση μεταξύ έρωτα και αγάπης. Δεύτερον, ο διαχωρισμός των αρμοδιοτήτων, όπως λέμε, διάκριση των εξουσιών. Τρίτον, η διαφορετική μεταχείριση των ανθρώπων που προκύπτει από προκαταλήψεις και συμφέροντα, όπως πρέπει να βάλουμε τέλος στις διακρίσεις εις βάρος των μειονοτήτων. Τέταρτον, έμπρακτη αναγνώριση της προσφοράς κάποιου. Το βραβείο Νόμπελ, για παράδειγμα, είναι η ανώτατη διάκριση για ένα επιστήμονα. Και πέμπτον, η εξουσία που έχει κάποιος να χειρίζεται όπως θέλει μία κατάσταση. Λέμε συνήθως, το αφήνω στη διάκρισή σας. Ουσιαστικά όμως η διάκριση είναι η αρετή, το χάρισμα που συγκρατεί την ισορροπία στην ζωή του χριστιανού. Ως χάρισμα εννοείται η επίσκεψη της Θείας Χάριτος στον άνθρωπο. Η Θεία Χάρις είναι καρπός της πίστης ή της εργασίας των εντολών του Θεού ή και των δύο. Για δύο λόγους δίνεται το χάρισμα της αποκάλυψης και της βίωσης της καινής κτήσης του Θεού στον άνθρωπο. Άλλοτε δίνεται από την χάρη του Θεού για τη θερμότητα της πίστης μας και άλλοτε έρχεται ως καρπός της εργασίας των εντολών και της καθαρότητας της καρδιάς μας. Στην πρώτη περίπτωση ανήκουν οι μακάριοι Απόστολοι, οι οποίοι αξιώθηκαν να δουν την αποκάλυψη του Θεού, όχι γιατί καθάρισαν τον νου τους με την εργασία των εντολών, αλλά γιατί είχαν θερμή πίστη. Διότι πίστεψαν στον Χριστό με απλότητα και τον ακολούθησαν χωρίς δισταγμό, με φλογερή καρδιά, χωρίς δεύτερη σκέψη, ευθέως. Όταν τελείωσε ο Χριστός το έργο της Θείας Οικονομίας του, έστειλε σε αυτούς το παράδειγμα πνεύμα και τότε καθάρισε, έκανε το νου του τέλειο, νέκρωσε πραγματικά μέσα του στον παλαιό άνθρωπο των παθών, τους έδωσε με τη θεϊκή ενέργεια την αιώνια ζωή, τους μετέβαλε σε κενό νέο άνθρωπο του πνεύματος και αυτοί δέχτηκαν με τρόπο αισθητό και τα δύο, την έκδοση και τη ζωοποίηση. Στη δεύτερη περίπτωση ανήκουν αυτοί οι οποίοι μέσα από τον αγώνα τους, τους πειρασμούς και την προσπάθεια αποφυγής τους, εργάζονται την τήρηση των εντολών του Θεού με όπλο την πίστη τους σε Αυτόν. Αν δεχτείς ένα χάρισμα χωρίς πειρασμό, κινδυνεύεις να οδηγηθείς στην απώλεια, γιατί παραμονεύει η έπαρση και η κοινοδοξία. Αν εργάζεσαι το καλό ενώπιον του Θεού και σου δώσει ένα χάρισμα, παρακάλεσέ το με την καρδιά σου, να σου δώσει φωτισμό. Τι να κάνεις για να ταπεινωθείς ή να σου δώσει φύλακα να σε προστατεύει από την έπαρση ή εν τέλει να σου το πάρει για να μην γίνει πρόξενος της απώλειάς σου. Γιατί όλοι δεν μπορούν να φυλάξουν τον πλούτο του Θεού χωρίς να βλαφτούν οι ίδιοι. Χρειάζεται μεγάλη πίστη και υπομονή για να αντέξει κανείς τα στήθη του πονηρού που θα εξαπολύσει εναντίον του με σκοπό την απώλεια αυτού του πλούτου, της χάριτος του Θεού δηλαδή. Η παρουσία πειρασμών στη ζωή μας είναι παραχώρηση Θεού για να προστατευτούμε από την έπαρση, ώστε να μην γίνουμε περίγελος των δαιμόνων και των ανθρώπων. Με τον πειρασμό κατανοούμε την αδυναμία μας και το πόσο μικροί είμαστε για να τα καταφέρουμε χωρίς την βοήθεια του Θεού, ώστε η φωνή μας να γίνει πιο έντονη προς Αυτόν, να σπεύσει σε βοήθεια. Οι πατέρες θεωρούσαν εγκατάλειψη Θεού την απουσία πειρασμού από τη ζωή τους. Γνώριζαν πως μόνο η οδός η στενή και τεθλιμμένη οδηγεί στη σωτηρία. Όπως ο χρυσός λάβει περισσότερο περνώντας μέσα από την φωτιά,
έτσι και ο άνθρωπος που αγωνίζεται για την αρετή, μέσα από τον πόνο που προκαλεί ο πειρασμός, μπορεί να την αποκτήσει και να την διαφυλάξει. Με τον πειρασμό καλλιεργείται η ταπείνωση, η οποία είναι ασπίδα προστασίας από την έπαρση και την πτώση που κινδυνεύει κάθε στιγμή να πέσει ο χριστιανός. Ο ταπεινός είναι και διακριτικός, δηλαδή μπορεί να διακρίνει μέσα από τους πειρασμούς τι είναι ωφέλιμο και τι όχι και του ζητεί. Ο Άγιος Ιωάννης ο Συναΐτης, ο συγγραφέας της Κλίμακος, περιγράφοντας τα σκαλοπάτια των αρετών τα οποία πρέπει να ανέλθει ο χριστιανός, αναφέρει για την διάκριση. Διάκριση στους αρχαρίους είναι η ορθή επίγνωση του εαυτού τους. Στους μεσαίους είναι η νοερά αίσθηση, η οποία διακρίνει ανάμφιστα το πραγματικό αγαθό από το φυσικό αγαθό και από το αντίθετό του κακό. Στους τέλειους είναι η γνώση που έχουν από θεϊκή φώτιση και η οποία έχει την δύναμη να φωτίζει πλήρως με τη λάμψη της και όσα σκοτεινά υπάρχουν μέσα στους άλλους. Η διάκριση, όπως αναφέραμε προηγουμένως, σαν αρετή, έρχεται άνθη, ως συνέπεια των προσωπικών μας αγώνων. Αυτό που χαρακτηρίζει τον διακριτικό άνθρωπο είναι η αγάπη του προς όλους, η αδιάκριτη. Ο διακριτικός άνθρωπος κυριαρχείται από την αδιάκριτη αγάπη. Η διάκριση κάνει τον άνθρωπο να παραβλέπει το σφάλμα του άλλου, ώστε ανεπηρέαστος να δώσει όλο τον χρόνο του στον ίδιο τον άνθρωπο και όχι στο σφάλμα, και με φάρμακο την αγάπη να εκπλώσει το τραύμα. Το σφάλμα είναι στιγμιαίο. Το τραύμα που αφήνει στον άνθρωπο κρατά πιο πολύ και προκαλεί μόνο. Γι' αυτό χρειάζεται με διάκριση να γίνεται επικέντρωση στη θεραπεία του τραύματος πρώτα για να σταματήσει ο άνθρωπος να πονά. Ο διακριτικός άνθρωπος γνωρίζει εύκολα να παραβλέπει, να καταπίνει θα λέγαμε, να μην δίνει σημασία, να μην μεγιστοποιεί τον πειρασμό, να βάζει σε μια ιεραρχική τάξη τα ζητήματα στη ζωή, την δική του και των άλλων. Αυτό είναι καθαρά το έργο του Πνευματικού Πατρός, ο οποίος έχει τη διάκριση να ιεραρχήσει τα προβλήματα στη ζωή του πνευματικού του παιδιού, βάζοντας μια τάξη στη ψυχή του, ανακουφίζοντάς τον από τα βάρη του πειρασμού με σκοπό τη σωτηρία. Δυστυχώς, σήμερα, οι άνθρωποι έχουμε ιεραρχήσει λάθος στη ζωή μας, γιατί πιστεύουμε ότι μόνοι μας μπορούμε να τα καταφέρουμε όλα. Έχουμε αναγκάσει σε μείζωνα δευτερεύοντα προβλήματα, αφήνοντας στην άκρη τα προτεραιότητα. Έχουμε, ίσως το πιο σημαντικό, δημιουργήσει αντικείμενα προς εξυπηρέτηση του ανθρώπου, τα οποία δυστυχώς κατέληξαν να εξουσιάζουν τον άνθρωπο. Το χρήμα, για παράδειγμα, από εξυπηρέτηση του ανθρώπου έγινε δυνάστη στη ζωή του και σε πολλές περιπτώσεις καταλήγει να εξαρτάται και η ίδια του η ζωή από αυτό. Δεύτερο παράδειγμα αποτελεί η τεχνολογία, η οποία είναι φώτιση Θεού στον άνθρωπο. Η εξέλιξη της τεχνολογίας, υποτίθεται, είχε και έχει σκοπό την εξυπηρέτηση του ανθρώπου. Η αδιάκριτη χρήση της όμως έχει οδηγήσει σε μια τεχνολογική σκλαβιά, πλήττοντας κέρια την ύπαρξη του ανθρώπου, αλλοιώνοντας τον χαρακτήρα του, μετατρέποντάς τον από κοινωνικό όν σε αντικοινωνικό, που αδυνατεί να επικοινωνήσει με άλλους ανθρώπους, κλεισμένος σε μια τεχνητή απομόνωση, η οποία είναι ένας αργός θάνατος για τον ίδιο. Αυτό το βλέπουμε ιδίως στους σημερινούς νέους, που η χρήση του κινητού τους έχει εγκλωβίσει εμπρός σε μια οθόνη, στερώντας τους την χαρά της φιλίας και της επικοινωνίας με άλλους νέους. Η αδιάκριτη και ασύστολη χρήση έχει σοβαρή επίπτωση στην διαμόρφωση αντικοινωνικού χαρακτήρα, με αποτέλεσμα την νεανική κατάθλιψη, τη μοναξιά και την βία. Η βία έρχεται ως φυσικό επακόλουθο όλων αυτών, γιατί ο νέος εγκλωβίζεται στον εαυτό του και δεν αντέχει την παρουσία κανενός στη ζωή του. Γίνεται αντικοινωνικός και του βγαίνει αυτή η βίαιη αντίδραση κάθε φορά που τον πλησιάζει κάποιος, προσπαθώντας
με την βία πάλι να αποδείξει στον εαυτό του τελικά ότι σωστά πράττει που είναι κλεισμένος στον κόσμο του και δεν θέλει κανένας να του χαλάσει αυτή την απομόνωση. Η οθόνη του κινητού έχει αντικαταστήσει το πρόσωπο του φίλου και αδελφού. Πόση διάκριση πρέπει να έχει ένας πνευματικός για να καταφέρει να διακρίνει τη λάθος πορεία που ακολουθεί ο άνθρωπος και να τον πείσει να επανέλθει. Για να τον πείσει όμως, πρέπει να κινηθεί διακριτικά, με μοναδικά όπλα την αγάπη και την υπομονή, ακολουθώντας σταθερά βήματα πνευματικής καθοδήγησης. Πρώτο βήμα είναι να καλλιεργηθεί η εμπιστοσύνη, να νιώσει ασφάλεια και σαν δεύτερο βήμα θα ακολουθήσει η προσπάθεια να του ελαφρύνει το βάρος της πτώσης του, ώστε να μην μείνει με το βάρος, αλλά με τη γεύση που αφήνει η πτώση. Να νιώσει αυτό το βάρος σαν κάτι ξένο και ότι πρέπει να το αποβάλει άμεσα. Η πικρή γεύση που αφήνει η αμαρτία θα είναι εμπειρία και γνώση, ενθύμηση και αποτροπή από την επανάληψή της. Σκοπός είναι να μην τονίζεται το λάθος, αλλά η μετάνοια, ώστε να κατανοήσει το λάθος, την πτώση στην αμαρτία και πού μπορεί να οδηγηθεί, αν δεν σηκωθεί αμέσως. Ο πνευματικός, σαν στοργικός πατέρας, οφείλει να αγκαλιάσει και να παρηγορήσει το πνευματικό του παιδί, να το απανείμει τον πόνο και να του δώσει το θάρρος να σηκωθεί. Εδώ φαίνεται καθαρά η διάκριση στον ρόλο του πνευματικού ως πατέρα και όχι ως δικαστή. Τον ρόλο του δικαστού τον έχει κρατήσει ο ίδιος ο Χριστός για τον εαυτό. Στον πνευματικό ανέθεσε τον ρόλο του πατέρα, να παρηγορεί και να συγχωρεί. Είναι μεγάλη υπόθεση για όλους να καταφέρουμε να δούμε το πνευματικό μας ως πατέρα και όχι σαν δικαστή. Να καταθέτουμε τα σφάλματά μας για να τα συγχωρεί και όχι να τα δικαιολογούμε ώστε να ρίχνουμε στους άλλους την ευθύνη. Η συγχώρεση από το πνευματικό έρχεται για τα σφάλματα που μετανιώνουν. Όταν τα δικαιολογούμε, τότε δεν υπάρχει μετάνοια, αλλά ούτε και συγχώρεση. Η αναγνώριση του σφάλματος είναι ένα από τα βασικά προβλήματα που μαστίζουν την κοινωνία μας. Κανείς δεν αναγνωρίζει ότι φταίει. Έστω και σε κάτι μικρό. Πάντα φταίει ο άλλος. Έτσι όμως, κανείς δεν διορθώνει. Απαιτούμε από τους υπευθύνους να δοθούν λύσεις στα τόσα προβλήματα, χωρίς όμως εμείς να συμμετέχουμε στη διαδικασία της λύσης, εμποδίζοντας έτσι την επίλυση. Διαμαρτυρόμαστε έντονα αν μας αγγίξει κάτι, γιατί ζούμε στο συννεφάκι μας. Εγώ δεν φταίω. Ας τιμωρηθούν οι ένοχοι. Αυτή η συμπεριφορά οδηγεί σε μια αποθράσινση και αλαζονία. Όταν φτάσει η κατάσταση όμως στα άκρα, τότε θα επικρατεί ένα χάος, γιατί όλοι θα έχουν άποψη και γνώμη, η οποία όμως θα απέχει μακράν από την πραγματική λύση. Η λύση όλων των προβλημάτων της κοινωνίας μας κρύβεται μέσα μας. Όσο δεν κάνει κάποιος στην αρχή, όλοι θα μένουν αδιόρθωτοι, περιμένοντας υποκριτικά πρώτα την διόρθωση του άλλου. Τόσο. Σκοπός της ζωής του ανθρώπου είναι να διακρίνει, να αναζητά και να εμπιστεύεται το θέλημα του Θεού. Το θέλημα του Θεού είναι η αγάπη του για τον άνθρωπο. Ο καλός Θεός έχει πλάσει από αγάπη τον άνθρωπο και αυτή η αγάπη του είναι οδηγός, στήριγμα, βοηθός, ελπίδα και σκοπός στην πολυτάραχη ζωή του. Οι τρεις κατηγορίες των ανθρώπων που αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος και πάνω, οι αρχάριοι δηλαδή, οι μεσαίοι και οι τέλειοι, είναι χωρισμένοι σύμφωνα με την πνευματική τους κατάσταση και το προσωπικό αγώνα. Η πίστη στον Θεό και μόνο μπορεί να στηρίζει τον άνθρωπο και να τον βοηθά να ξεπερνά τις δυσκολίες που του παρουσιάζονται μέσα στη ζωή του. Όταν κάθε στιγμή της ζωής του ο άνθρωπος, είτε χαρούμενη είναι αυτή, είτε δυσάρεστη, την εναποθέτει στα χέρια του Θεού, τότε μόνο μπορεί να κάνει σωστή διαχείριση και να αντιμετωπίσει πραγματικά ό,τι προκύπτει στη ζωή του. Αυτή είναι η εμπιστοσύνη που δείχνει ο άνθρωπος στον Θεό. Γιατί μόνη η πίστη, αν δεν συνοδεύεται και από την εμπιστοσύνη, δεν αρκεί.
Πίστη έχει και ο διάβολος. Πιστεύει στην ύπαρξη του Θεού γιατί τον έχει δει. Αλλά δεν δείχνει εμπιστοσύνη γιατί αφαίρεσε την αγάπη από τον εαυτό του, παραχωρώντας τη θέση της στο μίσος που απορρέει από τον εγωισμό, πολεμώντας με κάθε τρόπο όποιον εμπιστεύεται τον Θεό και προσπαθεί για τη σωτηρία. Η πίστη και η εμπιστοσύνη στον Θεό δυναμώνει τον αγωνιζόμενο άνθρωπο, τον μεταμορφώνει, του δίνει φτερά να πετάξει, τον οπλίζει με υπομονή, τον ηρεμεί, του δίνει ελπίδα, αποκτά νόημα η ζωή του, στα λάθη του δεν απελπίζεται, αλλά συνεχίζει την προσπάθεια. Τον γεμίζει αγάπη, την αγάπη που δίνει η παρουσία του Θεού στη ζωή του. Αυτή η αγάπη ισχυροποιεί τόσο τον άνθρωπο ώστε μπορεί και τολμά ακόμη και στη φωτιά να πηδήξει, προκειμένου να βοηθήσει ή να σώσει κάποιον. Είναι πολλά τα παραδείγματα μέσα από τα συναξάρια των Αγίων μας που τόλμησαν, πλημμυρισμένοι από αγάπη, να ρισκάρουν τα πάντα προκειμένου να πετύχουν τον στόχο τους. Από τον θείο του Οσίου Αβραμίου χρησιμοποιούμε ένα μικρό απόσπασμα που δείχνει πως η αγάπη του για τη σωτηρία της ανιψιάς του ήταν τέτοια που τόλμησε να παίξει με την φωτιά, πηγαίνοντας ο ίδιος ένας ασκητής σε ένα κομνείο. Διαβάζουμε ένα απόσπασμα από το βίο. Επειδή ο κατασάρια αδελφός του Αβραμίου είχε πεθάνει, αφήνοντας μόνο στον κόσμο την 7χρονη κόρη του Μαρία, ο Αβράμιος την πήρε κοντά του, την έβαλε σε ένα μικρό κελί κοντά στο δικό του και την άφησε να ανθίσει ως άνθος ερήμου δια της επροσευχής συνομιλίας της με τον Θεό, δίνοντάς της τις αναγκαίες νουθεσίες από μια μικρή θηρίδα που έρχεται στο κελί. Η νεαρή κόρη έφτασε έτσι στην ηλικία των 20 ετών και πρόκειται σταθερά στα έργα. Μια μέρα όμως έπεσε στην αμαρτία με έναν αγόραστο μοναχό που ερχόταν συχνά και της γλιτώταν τον νόσο. Και αντί να εγκαιτεύσει εκείνον, ο οποίος ενανθρώπισε για τη σωτηρία των αμαρτωλών, η Μαρία υπέπεσε στο εισέτη φρικτότερο αμάρτημα της εκκλησίας. Ο διάβολος την έλυσε ότι ο Θεός δεν θα μπορούσε ποτέ να ελεήσει εκείνη που κατασπήρωσε την παρθενία της και το αγγελικό σχήμα. Αλλά η Μαρία πήγε στην κοινωνική πόλη και παραδόθηκε στην πορνεία. Επί 2 και πλέον έτη, καθημερινώς κυλούσε και πιο βαθιά σκορπορόδι άκουσε της αμαρτίας, ενώ ο Αβράμιος ανέβαινε συνεχώς προσευχές προς τον Κύριο για να το αποκαλύψει που είχε πάει η ενδουσιά του. Από κάποιον ταξιδιώτη έμαθε που κατέληξε η Μαρία και, προκρίνοντας τη σωτηρία των ψυχών από την ησυχία, την άσκηση και ακόμη και από τις προσευχές του, φόρεσε έντυμα στρατιωτικό, μάζεψε τα λίγα χρήματα που είχε και μετέβη στο εργαστήριο της αγκολασίας, όπου η Μαρία ασκούσε το μυαλό της επάγγελμα, υποκρινόμενος ότι επιθυμούσε και εκείνος να απολαύσει τα χάρη της. Παρήγγειλε βίνο πολυτελές και για πρώτη φορά μετά από 50 χρόνια έφαγε κρέας και είχε κρασί. Κατόπιν αποσύρθηκε στα ιδιαίτερα με την νεαρή κόρη. Αφού έκλεισε τη θύρα και βεβαιώθηκε ότι δεν μπορούσε να του ξεφύγει, ο Αβράμιος αποκάλυψε στην ανιψιά του ποιος ήταν, ενώ εκείνη είχε παραλύσει από την κατάπτυξη και την κατεσχήνη. Δεν τολμούσε να τον κοιτάξει και είχε τα μάτια της καρφωμένα στο πάνω. Όσιος της μίλησε με πραότητα, χωρίς διόλου να την ψέξει. Με δάκρυα στα μάτια, της υπενθύμησε την αγαλίαση της ασκητικής βιωτής και της παρθενίας. Την έπεισε ότι άπειρο είναι το έργο του Θεού και υπερβαίνω πάντα μάρτυμα, ότι η μόνη ασυγχώρητη αμαρτία είναι ακριβώς η απελπισία. Για να την ενθαρρύνει πρόσθεσε, έλα Πέτρο, ας επιστρέψουμε στα κελιά μας. Επάνω μου παίρνω την ανομία σου και εγώ θα απολογηθώ για αυτήν ενώπιον του Χριστού την ημέρα της φοβεράς κρίσης. Εσύ έλα απλώς στο κελί σου, ξαναγύρισε στην άσκησή σου και την προσευχή και στάσου εκ νέου ενώπιον του παρεκτήρου Θεού. Βλέπουμε, αδελφοί μου, ότι το μόνο που ζητάει από εμάς ο Θεός είναι πίστη, εμπιστοσύνη και προσπάθεια και τότε θα στείλει την χάρη του για να μας σκεπάσει και να μας ενισχύσει στον αγώνα μας.
Η χάρη του Θεού είναι τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος, όπως χαρακτηριστικά τα απαραίτησε ο Απόστολος Παύλος, τα οποία στολίζουν τον άνθρωπο με την αυθεντική στολή που έχει ετοιμάσει από την αρχή ο Θεός για αυτόν, τον άνθρωπο δηλαδή, χρησιμοποιώντας ως ραφές που θα ενώσουν αυτή τη στολή την εμπιστοσύνη προς τον Θεό. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να αναφέρω μια συνομιλία που είχα πριν καιρό με έναν ταραγμένο νέο, ο οποίος είχε πολλά ερωτήματα για όλους και για όλα, με τελικό αποτέλεσμα το Θεό. Ρωτούσε συνεχώς, γιατί ο Θεός έτσι, γιατί ο Θεός αλλιώς, γιατί επιτρέπει ο Θεός, γιατί δεν αποτρέπει ο Θεός. Ένα συνεχές γιατί, μια συνεχής ερώτηση. Φαινόταν η ταραχή μέσα του, η οποία τον οδηγούσε τελικά στην αμφισβήτηση του Θεού. Του είπα, για να ασχολείσαι με αυτά τα βαθιά ερωτήματα και να βρεις την απάντηση, θα πρέπει να ξεκινήσεις από την αρχή. Στο σχολείο, στην πρώτη τάξη, το πρώτο μάθημα γίνεται με κλειστά βιβλία. Είναι η γνωριμία του δασκάλου με τον μαθητή. Να κερδίσει δηλαδή την εμπιστοσύνη, ώστε όταν ανοίξει το βιβλίο να μπορέσει να του μεταδώσει την γνώση, χωρίς να αμφιβάλλει ο μαθητής συνεχώς. Έτσι λοιπόν και εμείς πρέπει να ξεκινήσουμε από την αρχή. Δηλαδή, πιστεύεις ή όχι στον Θεό. Αυτή είναι η βάση. Αυτή είναι η αρχή. Αυτό είναι το θεμέλιο στη ζωή μας. Πιστεύεις ή όχι στον Θεό. Είναι πολύ απλό. Αν πιστεύεις, έχεις εμπιστοσύνη στο θέλημά του και όλα τα προβλήματά σου είναι απαντημένα. Αν όχι, τότε γιατί ασχολείσαι με κάποιον που δεν πιστεύεις ότι υπάρχει και συνεχώς του αποδίδεις και την ευθύνη. Απάντηση στα γιατί δεν θα πάρουμε, γιατί με την ταραχή που μας διακατέχει δεν μπορούμε να διακρίνουμε αν θα μας έχει δώσει ο Θεός την απάντηση. Στην ουσία όμως μας προστατεύει ο Θεός, γιατί δεν είμαστε έτοιμοι να δεχθούμε την απάντηση στα γιατί μας, λόγω του εγωισμού μας. Αν ήμασταν έτοιμοι, τότε θα γνωρίζαμε την απάντηση και θα αγωνιζόμασταν διορθώνοντας τα λάθη μας. Φυσικά σε αυτή την περίπτωση δεν θα υπήρχαν τα γιατί. Ο ταπεινός άνθρωπος δεν ρωτάει γιατί. Λέει, δόξα σοι ο Θεός και συνεχίζει τον αγώνα. Ο Όσιος Παΐσιος ο Αγιορείτης αναφέρει χαρακτηριστικά σε μία από τις διδαχές του για την εμπιστοσύνη στον Θεό. Εσύ βάζεις τα προγράμματά σου μπροστά από τα προγράμματα του Θεού, γι' αυτό βασίζεσαι. Με την εμπιστοσύνη στον Θεό και με την ταπείνωση, όλα τα προβλήματα λύνονται. Να κάνεις αυτό που μπορείς εσύ και μετά να αφήνεσαι στην Θεία Πρόνοια, στο Θείο Θέλημα. Η ελπίδα στον Θεό είναι τονισμένη πίστη. Είναι η μεγαλύτερη ασφάλεια για τον άνθρωπο. Η εμπιστοσύνη στον Θεό αποκαλύπτει την Θεία Χάρη, η οποία σκεπάζει τον άνθρωπο, τον μεταμορφώνει κυριολεκτικά, μετατρέποντας τον φόβο και την ασθένεια της ανθρώπινης φύσης σε δύναμη που πηγάζει από την φροντισμένη αποκοπή της θεότητος καρδιάς του. Η φλόγα αυτή είναι η αγάπη του Θεού. Είναι αυτή η θεϊκή φωτιά που κατακαίει τις πηγές της καρδιάς, χωρίς να αφήνει στάχτες. Την καθαρίζει από κάθε είδους ακαθαρσία και κάθε κατάλοιπο που δημιουργεί ο εγωισμός. Και έτσι ο άνθρωπος γαρινεύει και φτάνει στο σημείο να ζει τον παράδεισο από τώρα. Μπορούμε να φανταστούμε, αδελφοί μου, πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή μας αν προσπαθούσαμε κατά Θεόν, καταφέρνοντας να ανάψει αυτή η φλόγα στις καρδιές όλων μας. Αν κατανοήσουμε το διέξοδο που έχουμε φτάσει με απόλυτα δική μας ευθύνη, αφού απομακρυνθήκαμε από την εξωτερική αγκαλιά του Θεού, μπορούμε πάλι να στρέψουμε το βλέμμα μας όπως ο Πέτρος προς τον Χριστό. Βλέποντας τον άμεμο ο Πέτρος, ενώ περπατούσε στη θάλασσα και πλησίαζε τον Χριστό, οι λογισμοί κυρίεξαν τη σκέψη του. Πήρε το βλέμμα του από τον Χριστό τότε και φοβήθηκε. Αμέσως άρχισε να βουλιάζει και φώναξε λέγοντας, «Κύριε, σώσε με». Αμέσως ο Ιησούς, αφού άκουσε το χέρι του,
τον έπιασε και του λέει: «Ολιγόπιστε, γιατί δίδεσαι σου?» Η ολιγοπιστία μας βυθίζει καθημερινά στους λογισμούς και τις σκέψεις, στα συνεχή ερωτήματα με απέτηση να λάβουμε απάντηση, οι άνεμοι των πειρασμών χτυπούν ανελέγητα, ο φόβος και η απελπισία κυριεύουν, ο πνιγμός φαντάζει βέρνος. Σε αυτή την κατάσταση, μόνη ελπίδα ο Θεός, ο οποίος περιμένει να τον φωνάξουμε και να μας κλείσει πάλι στην στοργική πατρική αγκαλιά. Μέσα στην καθημερινότητα, στις σχέσεις μας με τους άλλους, ξεκινώντας μέσα από την οικογένεια, τόσο στις σχέσεις του ζευγαριού, όσο και στις σχέσεις του με τα παιδιά, και κατ' επέκταση στις σχέσεις των παιδιών μεταξύ τους και από εκεί με το υπόλοιπο κοινωνικό σύνολο, η εμπιστοσύνη στον Θεό, σύμφωνα και με τα προηγούμενα, πρέπει να παίζει καθοριστικό ρόλο για να έρθει η χάρη του Θεού, ώστε αυτές οι σχέσεις να διέπονται από αγάπη και διάκριση και εν ειρήνη και ομονία, αυτήν την πρόσκαιρη και εφήμερη ζωή να την περάσουμε με ειρηνικό τρόπο για να φτάσουμε στην αληθινή αιώνια ζωή κοντά στο Θεό μας. Το πρόβλημα στη σημερινή ιδιοσκηνωνία εντοπίζεται στην βάση της, που είναι η οικογένεια, η οποία αποτελεί μικρογραφία της κοινωνίας. Στην καθημερινότητα, η αδιαφορία, το άγχος και ο εγωισμός έχουν εισβάλει με βίαιο τρόπο μέσα στην οικογένεια, αλλοιώνοντάς την, δημιουργώντας ένα μόρφωμα μέσα στο οποίο, αντί να κυριαρχεί η αγάπη, κυριαρχεί κατά κράτος ο εγωισμός, το συμφέρον, η αυθάρρεια. Υποτίθεται πως η αγάπη σκέφτησε στις καρδιές δύο νέων ανθρώπων και έκτισαν πάνω σε αυτή την αγάπη την ίδια τους τη ζωή, δημιουργώντας την οικογένειά τους. Δημιούργησαν κάτι δικό τους δηλαδή, το οποίο οφείλουν να το αγαπήσουν πρώτη ευθύ, να το προστατεύσουν και να το αναπτύξουν όσο το δυνατόν καλύτερα. Η αγάπη είναι το μαλακτικό που λιένει τις αρτέρειες της σχέσης των ανθρώπων, σκεπάζει τον εγωισμό και κυριαρχεί στη ζωή μας. Γιατί όμως κυριάρχησε μέσα στην οικογένεια ο εγωισμός, αφού χτίστηκε το οικοδόμημά της πάνω στην αγάπη? Γιατί παραμερίστηκε η αγάπη τόσο εύκολα και η αμέλεια δεν της επιτρέπει να επανέλθει στη θέση της? Έχει εκλείψει η διάκριση, η οποία ως παράδοχο της αγάπης επιτρέπει την σωστή διαχείριση των σχέσεων μεταξύ των μελών της οικογένειας. Αποτέλεσμα, η έλλειψη αντοχής. Οι γονείς είναι τα πρότυπα των παιδιών. Ό,τι εκείνοι τους προσφέρουν, αυτά το αποδέχονται και το εισπράττουν σε σφουγγάρι από την πρώτη στιγμή της συλλήψεως στην κοιλιά της μητέρας τους. Τα εξωτερικά αυτά μηνύματα περνούν στο υποσυνείδητο και διαμορφώνουν τον χαρακτήρα τους. Η ευθύνη για τη διαμόρφωση του χαρακτήρα του παιδιού βαραίνει στο αρχαίο τους γονείς. Είναι υποχρεωμένοι να διδάξουν με την δική τους διακριτική και γεμάτη αγάπη στάση ζωής τα παιδιά τους, πώς να αγαπούν, πώς να χαμογελούν, πώς να υπομείνουν στις δυσκολίες, πώς να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες και πάνω απ' όλα, πώς να πιστεύουν στον Θεό. Να διδάξουν την εμπιστοσύνη στον Θεό και τον σκοπό της ζωής τους να φτάσουν στον Θεό. Ζωή χωρίς αγάπη, χωρίς Θεό, είναι άνθρωπος χωρίς Ανάστη. Δυστυχώς, στο όνομα της κακώς νοουμένης ελευθερίας, της άνεσης και στην ιδέα μην περάσουν τα παιδιά μας και μη στερηθούν αυτά που περάσαμε και στερηθήκαμε εμείς, υπογράφουν οι ίδιοι γονείς δυστυχώς την καταστροφή των παιδιών τους. Η ζωή χωρίς σκόπο χάνει το νόημά της, το ενδιαφέρον της. Ο κόπος και η στέρηση δίνει νόημα και μας βοηθάει να αναγνωρίσουμε την αξία του αγαθού που στερηθήκαμε, ώστε με προθυμία να αγωνιστούμε για την επανάκτησή του. Ο αγώνας, ο κόπος, το λάθος, η επιτυχία είναι καταστάσεις μέσα στη ζωή μας, οι οποίες δημιουργούν την εμπειρία. Κανείς άνθρωπος δεν γεννήθηκε με εμπειρία, ούτε διδάχτηκε την εμπειρία.
Η εμπειρία αποκτιέται μέσα από την καθημερινή προσπάθεια και τότε μόνο μπορείς να διδάξεις την αυτή. Μπορούμε άρα και να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε, σε τι κατάσταση έχουμε φέρει την ίδια μας τη ζωή, πως για όλα δεν μπορεί να φταίει μονίμως ο άλλος ή όπως λέμε συνήθως το σύστημα, πως το εφήμερο έχει κυριαρχήσει στη ζωή μας και διαφορούμε για το μέλλον. Σαν άνθρωποι, λογικά όντα, η κορονίδα της δημιουργίας έχουμε αξίες και αν ναι, πώς τις προστατεύουμε, πιστεύουμε στον Θεό πραγματικά και αν ναι, τι ρόλο διαδραματίζει ο Θεός στη ζωή μας. Αυτά είναι κάποια από τα ερωτήματα που πρέπει να θέσει ο καθένας από εμάς στον εαυτό του. Όχι για να ιδρυμίσουμε ευελιξία, αλλά για να ξυπνήσουμε από τον βαθύ λίθαργο που βρισκόμαστε. Να κατανοήσουμε το συμφέρον μας, να χαιρόμαστε και να προστατεύουμε αυτά που αγαπάμε. Έλεγε κάποιος, αν θέλεις να διορθώσεις τον κόσμο όλο, ξεκίνα από τον εαυτό σου. Το είχα πει σε κάποιον μια φορά και μου έδωσε μια χαρακτηριστική απάντηση που φωτογράφιζε όλη την κοινωνία μας. Γιατί, τι έκανα, αν δεν κατανοήσουμε τις ευθύνες που μας βαραίνουν, είτε μικρές είτε μεγάλες, δεν θα καταφέρουμε ποτέ να ξεφύγουμε από τα διέξοδα που εμείς οι ίδιοι δημιουργούμε. Ο Θεός δεν δημιουργεί αδιέξοδα. Πάντα μας δίνει την δίωδο πώς να ξεφεύγουμε από τους σκοπέλους που μας παρουσιάζουν, ζητώντας μόνο να μην τον εμπιστευτούμε. Το μεγαλύτερο διέξοδο είναι ο Σταυρός. Και είδαμε, αδελφοί μου, ότι μέσα από τον Σταυρό δεν ήταν τελικά διέξοδο, ήταν διέξοδος σωτηρίας. Το παιδάκι, κλεισμένο στην αγκαλιά του πατέρα του, νιώθει ασφάλεια και σιγουριά γιατί τον εμπιστεύεται. Γνωρίζει τι είναι ο πατέρας βιωματικά. Δεν χρειάζεται να το εξηγήσει κανείς. Ο πατέρας είναι έννοια, η οποία αποκαλύπτεται σε κάποιο πρόσωπο. Ο πατέρας είναι η σιγουριά και η ασφάλεια. Είναι το παράδειγμα, είναι μια ζεστή αγκαλιά που ξεκουράζει. Ο πατέρας χαίρεται με την πρόοδο του παιδιού, λυπάται με τα λάθη, περιμένει την επιστροφή του, το συγχωρεί, το διδάσκει, θυσιάζεται γι' αυτό, το αγαπά μοναδικά. Όλα αυτά αποτελούν ένα μέρος της αγάπης του πατέρα για το παιδί του. Μπορούμε να ταυτίσουμε όλα αυτά με τον Θεό Πατέρα. Τότε μόνο θα μπορέσουμε να καταλάβουμε και να νιώσουμε την αγάπη του και τη σωρική του για τον καθένα μας προσωπικά και για όλο τον κόσμο, ώστε και εμείς, σαν μικρά παιδιά, να τον εμπιστευτούμε ολοκληρωτικά. Την αγάπη και τη ζωή του Θεού μπορούμε να την βλέπουμε μέσα από τον πνευματικό μας πατέρα. Με τον πνευματικό μας δεν συνάπτουμε μια τυπική σχέση, αλλά μια σχέση ζωής, με κοινή πορεία και με εφόδια την αγάπη και την εμπιστοσύνη, ώστε με ασφάλεια να οδηγηθούν στον ουράνιο Πατέρα, που είναι και ο σκοπός μας. Η εμπιστοσύνη μας στον Θεό απορρέει από την αγάπη με την οποία μας έχει πρικήσει ο ίδιος ο Θεός ως βασικό συστατικό της ανθρώπινης ύπαρξης. Η αγάπη δυναμώνει, δεν εξαρτάται. Η αγάπη υπομένει, δεν αγχώνει. Η αγάπη χαροποιεί, δεν οργίζει. Η αγάπη γεμίζει ελπίδα και όχι απελπισία. Η αγάπη συμπληρώνει τα κενά, δεν αδειάζει. Η αγάπη δίνει πνοή, δεν πνίγει. Η αγάπη ζωντανεύει, δεν πεθαίνει. Η αγάπη γαληνεύει, δεν ταράσει. Η αγάπη μαλακώνει, δεν σκληραίνει. Η αγάπη δίνει νόημα στη ζωή, δεν μηδενίζει. Η αγάπη ομορφαίνει, δεν ασκηνίζει. Η αγάπη απλοποιεί, δεν μπερδεύει. Η αγάπη είναι το πάνω και είναι ο Θεός. Μας έδωσε λοιπόν τον ίδιο του τον εαυτό, την αγάπη, ώστε κάθε ανάσα, κάθε βήμα, κάθε σκέψη μας να είναι γεμάτα από αγάπη και να μεταδίδουμε μόνο αγάπη. Όταν αγαπάς πραγματικά, διακρίνεται επάνω σου όπως το άλλο. Δεν λες, έβαλα κάποιο άρωμα επάνω μου, γιατί αυτό ήδη έχει αρωματίσει εσένα και διαχέεται παντού. Όλοι το μυρίζουν και νιώθουν την ομορφιά του αρώματος επάνω τους. Έτσι και η αγάπη. Δεν λέμε, εγώ αγαπώ τώρα, γιατί η ίδια η αγάπη έχει φωτίσει το πρόσωπο
μεταδίδεται παντού και νιώθουν και οι υπόλοιποι την άβρα και το άρωμα της αγάπης του Άγιου. Η αγκαλιά του Θεού είναι το πραγματικό λιμάνι μας. Η φουρτούνα επικρατεί πάντα έξω από το λιμάνι, ενώ μέσα επικρατεί γαλήνη, ηρεμία, ασφάλεια. Έτσι και η εμπιστοσύνη στον Θεό σημαίνει αγκυροβόλιο, επιστροφή στο λιμάνι, σημαίνει γαλήνη, αγάπη και κατανόηση. Ο Θεός πάντα περιμένει μέσα από την φουρτουνιασμένη κατάστασή μας να τον εμπιστευτούμε, επιστρέφοντας από την πτώση μας στην αγκαλιά του για να μας επαναφέρει στην πρώτη κατάστασή μας, την παραδείσια, για την οποία είμαστε πλασμένοι. Η εμπιστοσύνη στην αγάπη του Θεού ασφαλίζει την πτώση μας, αλλά και να πέσουμε, ανθρώπινο πλέον, η ίδια θα μας δώσει την δύναμη να σηκωθούμε από την πτώση μας. Το να πέφτει είναι φυσικό πλέον για τον άνθρωπο, εξαιτίας της αμαρτίας. Το να μένει πεσμένος είναι αφύσικο, είναι δαιμονικό. Πόσο ακόμη ο εγωισμός μας θα μας κρατά μακριά από την αλήθεια και το φως, αρκετά έχει ταλαιπωρηθεί ο άνθρωπος από τον τρόπο που σκέφτεται και ενεργεί. Αρκετά κρατήσαμε ανοιχτά τα μάτια μας, θέλοντας να ελέγχουμε τα πάντα και να τα ερευνούμε όλα. Τίποτα δεν αφήνουμε να περάσει απαρατήρητο. Αυτό όμως μας κρατά σε μια συνεχή ένταση, κερδίζοντας μόνο ανασφάλεια και ταραχή. Αν παρατηρείς τα αδελφίδες, όταν αγκαλιάζει κάποιος τον παιδί ή οποιοδήποτε, είτε ο ένας άνθρωπος αγκαλιάζει τον άλλον, το πρώτο πράγμα που γίνεται, χωρίς καν να το σκεφτεί κάποιος, ποιο είναι? Κλείνει τα μάτια. Γιατί? Γιατί νιώθει την αγάπη, νιώθει τη σιγουριά και την ασφάλεια. Δεν θέλει πλέον να βλέπει τίποτα άλλο παρά μόνο μαζί, να βιώνει και να αισθάνεται. Θα βλέπει ο άλλος πλέον για αυτό. Η αγάπη και η εμπιστοσύνη συμπληρώνουν το κενό. Ας εμπιστευτούμε τον Θεό που είναι η αλήθεια για να αξιωθούμε όλοι να διαυτούμε ό,τι μας προσφέρει ουσιοπάροχα αυτός, διαλύοντας το ψεύδος που μας έχει κυριεύσει, ζώντας επιτέλους μέσα στην αλήθεια, τη χαρά και το φως, αντιτάσσοντας στην δική μας οφθαλμοφανή αλήθεια την απόλυτη εμπιστοσύνη προς Αυτόν, όπως την έδειξε ο Απόστολος Πέτρος, του οποίου η οφθαλμοφανή αλήθεια ερχόταν σε αντίθεση με τον Λόγο του Χριστού. Όλη τη νύχτα, αναφέρεται μέσα στο Ιερό Ευαγγέλιο, ψάρευαν και δεν έπιασαν τίποτα. Έρχεται ο Χριστός και λέει στον Πέτρο να ρίξει τα δίχτυα πάνω. Η εμπειρία του Πέτρου είχε σχέση με την πραγματικότητα, γιατί όλη νύχτα μόνο ταλαιπωρία και λύπη αποκόμισαν, ψάρι όμως τέλειο. Ο Λόγος του Χριστού όμως είχε σχέση με την εμπιστοσύνη, την οποία είχε ο Πέτρος βαθιά μέσα. Αυτή η εμπιστοσύνη τον έκανε να παραμερίσει την δική του οφθαλμοφανή αλήθεια εμπρός στην ίδια την αλήθεια του Χριστού και να ξαναρίξει τα αλήθεια. Αυτή η εμπιστοσύνη του Πέτρου είναι για όλους εμάς παρακαταθήκη, του οποίου η φωνή διαχρονικά ηχεί στα αυτιά μας. Επί το ρημαντί σου χαλάσου το δίκτυο, εγείροντάς μας προς μετάνοια και επιστροφή. Καλή Ανάσταση.